γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ταραμοσαλάτα, έτσι. Θα σας δείξω όλα τα βήματα, θα σας πω μερικά μυστικά για να μην σας πικρίζει η ταραμοσαλάτα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε, θα χαρώ πάρα πολύ. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπλέντερ θα βάλουμε 130 γραμμάρια ταραμά λευκό. Εντάξει, ή ροζ, ό,τι έχετε. Λοιπόν, θα βάλουμε 100 γραμμάρια σπορέλαιο, θα βάλουμε κι άλλο πιο μετά, αλλά για αρχή αυτό. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια λεμόνι, θα βάλουμε κι άλλο αργότερα, για να διορθώσουμε δηλαδή. Ένα μεγάλο κρεμμύδι, λοιπόν, ξεκινάμε τώρα το χτύπημα, έτσι. Θα χτυπήσουμε να πρωτοποιηθούν όλα τα υλικά και να σπάσουν τα αυγά του ταραμά. Ο λευκός ταραμάς είναι με αυγό, έτσι. Ο κόκκινος ταραμάς έχει πολτό και χρώμα. Είναι όμως εξίσου και οι δύο καλοί. Χτυπήσαμε, διαλυθήκανε τα υλικά μας όλα και εδώ έχω 600 γραμμάρια ψωμί βρεγμένο, το οποίο το έχω σφίξει στα χέρια μου, έχω βγάλει τα υγρά του, έτσι είναι 600 γραμμάρια. Και θα ξεκινήσουμε τώρα σιγά σιγά να βάζουμε ψωμί μέσα στον ταραμά. Για αρχή μια καλή ποσότητα. Αφού διαλυθεί η ποσότητα που βάλαμε, θα συνεχίσουμε και θα αφήσουμε λίγο για να διορθώσουμε, γιατί ο ταραμάς είναι ανάλογα τα γούστα που έχει ο καθένας. Άλλος τον θέλει πιο έντονη γεύση, άλλος τον θέλει πιο ελαφρύ, άλλος τον θέλει πιο χοντροκομμένο, έτσι. Οπότε σας δείχνω τη βάση και από εκεί και πέρα θα δούμε και θα διορθώσουμε. Ανακατεύουμε, να δούμε αν έχει διαλυθεί όλο μας το ψωμάκι. Ωραία, έχει διαλυθεί. Τελειώσαμε με το μίξερ. Θα βάλουμε τον ταραμά μας σε ένα μπολ. Κοιτάξτε πως είναι η υφή. Βλέπετε. Πάμε τώρα να διορθώσουμε. Έτσι, δοκιμάζετε, έχετε 2-3 κουταλάκια κοντά σας, δοκιμάζετε και από εκεί και πέρα προσθέτετε, αν είναι πικρός, βάζετε σπορέλαιο, έτσι, ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο και ψωμί. Εγώ τα έχω ζυγισμένα τα υλικά μου και ξέρω ότι θέλω τόσα. Απλά τα λέω για σας, για τις δικές σας γεύσεις. Πιέζουμε λιγάκι με τη σπάτουλα να σπάσει το ψωμί που βάλαμε. Θα βάλουμε λεμόνι. Θέλω να προσέξετε το πόσο ταραμά θα βάλετε. Αυτό που πικρίζει σε μια ταραμοσαλάτα είναι ο ταραμάς, η υπερβολική ποσότητα του ταραμά. Εάν σας είναι πικρός, θα συνεχίσετε να βάζετε ψωμί και σπορέλαιο. Εντάξει. Πάμε να δοκιμάσουμε τώρα λιγάκι. Φανταστικό. Λίγο λεμονάκι θέλει ακόμα. Είδατε που σας είπα ότι εγώ τα έχω μετρημένα τα υλικά και ξέρω από την αρχή τις ποσότητες. Απλά το λέω και για σας. Ωραία. Λοιπόν, αφού τη διορθώσαμε, έτσι, έχουμε δοκιμάσει και είναι σωστή, τι θα κάνετε? Θα βάλουμε τώρα τα μυρωδικά, θα βάλουμε δηλαδή κρεμμυδάκι φρέσκο και άνηθο. Επειδή όμως ο ταραμάς είναι πολύς, θα τον πάρετε, θα τον φυλάξετε σε ένα μπολ,
έτσι, που να σκεπάζει και να το βάλετε στο ψυγείο, και σε ένα άλλο μπολ θα πάρετε αυτό που θέλετε να χρησιμοποιήσετε εκείνη τη στιγμή. Και εδώ θα ψιλοκόψουμε τώρα κρεμμυδάκι και άνηθο. Απλά έχετε υπόψη σας ότι επειδή είναι μεγάλη ποσότητα, έτσι, επειδή αυτή που έχουμε φτιάξει, μπορείτε να την κρατήσετε, δεν πάθαίνει τίποτα αν δεν μπουν τα μυρωδικά αυτά μέσα. Έτσι, ψιλοκόβουμε πολύ καλά, γιατί δεν θέλουμε να τη βρίσκουμε πάρα πολύ, θέλουμε τόσο όσο. Ωραία. Το βάζουμε μέσα στην ταραμοσαλάτα. Θα πάρουμε και λίγο άνηθο. Εννοείται ότι τα μυρωδικά είναι προαιρετικά, έτσι, σε όσους δεν αρέσει κάποιο από το άνηθο ή το φρέσκο το κρεμμυδάκι, απλά δεν το βάζει. Βάζουμε και αυτό μέσα. Λοιπόν, ανακατεύουμε και είμαστε έτοιμοι. Οπότε, τι έχουμε? Όταν πικρίζει ο ταραμάς μας, έτσι, ξέρουμε ότι είναι από τον ταραμά, έτσι, από την ποσότητα του ταραμά που έχουμε βάλει. Για να διορθώσουμε, ψωμί και σπορέλαιο, έτσι, ή ελαιόλαδο αν θέλετε, αλλά κανονικά γίνεται με σπορέλαιο γιατί νηστεύει ο κόσμος. Μην πάρετε κανένα στο λαιμό σας. Θα πάρουμε ένα μπολ, θα βάλουμε μέσα και είμαστε έτοιμοι να τη φτιάξετε όλοι. Γίνεται φανταστική έτσι όπως σας δείχνω. Εάν δεν φοβάστε, δοκιμάστε μια μικρή ποσότητα έτσι όπως σας τη δείχνω και θα δείτε, θα ενθουσιαστείτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook, και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!